με ένα θέμα που έχει πρωταγωνιστές μαθητές συγκεκριμένα, καθώς μαθητές στο Δήμο Αποκορώνου καθάρισαν εθελοντικά την παραλία των Καλυβών. Μια πολύ γνωστή παραλία βέβαια. Τα παιδιά μπήκαν στην... προχώρησαν σε αυτή την πράξη βέβαια, στην αρχή της τουριστικής περίοδου και μέσα σε αυτή την πράξη εθελοντισμού, με επίκεντρο την καθαριότητα βέβαια, στέλνουν και το δικό τους μήνυμα. Βλέπουμε χαρακτηριστικές φωτογραφίες. Είναι παιδιά μικρής ηλικίας. Δημοτικού η αλήθεια είναι. Συγκεκριμένα είναι 90 μαθητές πρώτης, τρίτης, τετάρτης και έκτης τάξης του Δημοτικού Σχολείου Καλυβών Αποκορώνου. Και μάλιστα στην δράση αυτή συμμετείχαν και 6 εκπαιδευτικοί. Πάμε να συναντήσουμε τον κύριο Χρήστο Συνεφάκη, διευθυντή του Δημοτικού Σχολείου Καλυβών Αποκορώνου. Την καλησπέρα μας, κύριε διευθυντά. Καλησπέρα κύριε Παναγιωτόπουλε, καλησπέρα σε εσάς και τους τηλεθεατές σας. Είναι αυτές οι δράσεις και αυτές οι πρωτοβουλίες, ξεχωριστός χαρακτήρας των οποίων είναι η συμμετοχή, μάλλον ο ξεχωριστός χαρακτήρας τους βασίζεται στη συμμετοχή μικρών παιδιών. Φυσικά, δεν πρέπει να μας διαφεύγει το γεγονός ότι, γιατί πολλές φορές χρησιμοποιούμε τη φράση «οι αυριανοί πολίτες», αλλά πρέπει να μην ξεχνάμε ποτέ ότι τα παιδιά είναι πολίτες ήδη αυτής της χώρας, με μειωμένα βέβαια δικαιώματα, δεν απολαμβάνουν τα πλήρη δικαιώματα του πολίτη, αλλά είναι πολίτες αυτής της χώρας και πρέπει να τους καλλιεργούμε από μικρή ηλικία τις δεξιότητες και τις ικανότητες του ενεργού πολίτη. Γιατί αυτό θα βοηθήσει την κοινωνία μας στο μέλλον να προχωρήσει ακόμα περισσότερο. Οπότε δράσεις σαν και αυτοί έχουν μια ιδιαίτερη προστιθέμενη αξία πάνω σε αυτό το κομμάτι. Για πείτε μας, πώς προέκυψε αυτή η ιδέα, ποιοι σας βοήθησαν και τα αποτελέσματα. Πολύ ωραία. Η δράση αυτή έγινε σε συνεργασία με το Κέντρο Εκπαίδευσης για το Περιβάλλον και την Αηφορία ΒΑΜΟΥ. Είναι μια δομή που ανήκει στο Υπουργείο Παιδείας, η οποία ασχολείται με την περιβαλλοντική εκπαίδευση και συνεργαστήκαμε λοιπόν με το ΚΕΠΕΑ του ΒΑΜΟΥ, έτσι ώστε να κάνουμε αυτή τη δράση στο πλαίσιο της Παγκόσμιας ημέρας των Ωκεανών. Παγκόσμια Μέρα των Ωκεανών εορτάζεται στις 8 Ιουνίου. Εμείς κάναμε τη δράση αυτή μία μέρα πριν, την Τρίτη. Σε συνεργασία λοιπόν με το ΚΕΠΕΑ ΒΑΜΟΥ έγινε όλη αυτή η δράση. Τα παιδιά πήγαν στην παραλία των Καλυβών μαζί με τους εκπαιδευτικούς τους και την παιδαγωγική ομάδα του ΚΕΠΕΑ ΒΑΜΟΥ, όπου εκεί κάνανε ένα συμβολικό καθαρισμό της παραλίας και δημιουργήσανε και κάποιες ξύλινες πινακίδες, οι οποίες είχαν κάποια μηνύματα προστασίας του περιβάλλοντος, των ακτών, των θαλασσών, έτσι ώστε να μείνει και κάτι και μετά την παρουσία των παιδιών στην παραλία, να μείνουν δηλαδή κάποια μηνύματα. Πέρα από αυτό, τα παιδιά είχαν την ευκαιρία να συζητήσουν με την παιδαγωγική ομάδα, να αντιληφθούν το πρόβλημα, να δουν τις συνέπειες που έχει στην υγεία και στο περιβάλλον. Και δεν πρέπει να μας διαφεύγει και το γεγονός ότι η περιοχή αυτή του Αποκόρνα στην οποία ζουν αυτά τα παιδιά είναι τουριστική περιοχή, οπότε η οικονομία της περιοχής στηρίζεται κατά ένα μεγάλο μέρος στον τουρισμό, οπότε ο σεβασμός και η ανάδειξη του περιβάλλοντος και των αυτών οπωσδήποτε έχει πολύ μεγάλη σημασία και αντίκτυπο στην τοπική οικονομία. Φαντάζομαι με όρεξη τα παιδιά συμμετείχαν στην πρωτοβουλία, έτσι δεν είναι? Φυσικά υπήρχε έτσι πολύ μεγάλος ενθουσιασμός, γιατί είναι ένα περιβάλλον στο οποίο τα παιδιά ζουν καθημερινά, τα σπίτια τους είναι σε πολύ κοντινή απόσταση από την ακτή, οπότε ζουν καθημερινά και το πρόβλημα, αλλά είναι παιδιά τα οποία ζουν μέσα σε αυτό το περιβάλλον. Οπότε οποιαδήποτε δράση ανάδειξης και προστασίας τους είναι μια δράση που τα ενδιαφέρει και αγγίζει. Μάλιστα. Μάζεψαν απορρίμματα. Ξέρετε, να περάσουμε λίγο στο πρακτικό σκέλος. Φυσικά, όσο καλά και αν καθαρίζεται μια ακτή, ξέρετε ότι απορρίμματα εμφανίζονται συνεχώς, είτε από τον κυματισμό που βγάζει μέσα από τη θάλασσα διάφορα απορρίμματα, ή γιατί κάποιοι άνθρωποι δυστυχώς δεν έχουν ακόμα καλλιεργήσει Ακριβώς. τη συνείδηση που θα έπρεπε να καλλιεργήσουν. Και παρόλες έτσι τις συζητήσεις που γίνονται, παρόλο που είναι ένα πρόβλημα το οποίο έχει αναδειχθεί πάρα πολλές φορές
τα τελευταία χρόνια συνεχίζουν να έχουν κάποιες συμπεριφορές οι οποίες δεν είναι, θα έλεγα, φιλικές στο περιβάλλον. Είναι αυτά τα μικροπλαστικά, η αλήθεια είναι, το φαινόμενο αυτό μας προβληματίζει και έχουν γεμίσει οι παραλίες μας και οι παράκτιες ζώνες με τα μικροπλαστικά, ως απόρρια βέβαια και τις απερισκεψίες μας κατά διάρκεια της επιδημιολογικής κρίσης. Έχετε απόλυτο δίκιο. Λοιπόν, τα παιδιά σίγουρα... Ναι, συμμετείχαν στη δράση, αντιλαμβάνονται την υποχρέωσή τους. Πολύ καλά κάνετε εκεί στη δραστήρια και στέλνετε τα σωστά μηνύματα. Είπατε λοιπόν καλό καλοκαίρι με αυτές τις εικόνες και με αυτά τα μηνύματα. Ακριβώς, έχετε δίκιο. Κύριε Συνεφάκη, να είστε καλά. Καλό φινάλε σχολική σεζόν και με το καλό να τα ξαναπούμε από Σεπτέμβρη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια στην εκπομπή σας. Ευχαριστούμε θερμά.